Ήρθαν λοιπόν στην προηγούμενη πάλι διετία που ήταν ο κ. Βενιζέλος, δεν το άρεσε όλο αυτό το κακό που έκανε και λέει: θέλω να μπούμε μέσα στις αγωγές στις στρατιωτικές σχολές. Χιλιάδες Ολλανδοί κυκλοφορούν έξω. Την περασμένη εβδομάδα πήγαμε στο σπίτι μου και όταν πήγα στο αστυνομικό τμήμα και ήρθε η ΔΕΕ, όταν ήρθε η ΔΕΕ, η γέννηση Πατρικών Ελευθερών για να πάρει αποτυπώματα, βρήκαν αποτυπώματα. Ξέρετε τι μου είπανε? Κύριε Πολίτη, μου είναι δυνατόν να βρούμε από 2,5 εκατομμύρια Ολλανδούς που κυκλοφορούν και δεν υπάρχουν φάκελοι, δεν ξέρουμε ποιοι είναι, τι αρρώστιες έχουν, που κυκλοφορούν από εδώ και πέρα από τα εξέλεκτη. Βρήκαν αποτυπώματα, τι δεν θα κάνουμε, λέει. Σας πήραμε και εσάς και τις γυναίκες σας, αλλά τώρα να πούμε σε ποιον ανήκουν. Τι στρατιωτικές σχολές παίρνουν τώρα? Αφήστε αυτό θα να πω, κύριε. Είπα λοιπόν ο κ. Βενιζέλος, γιατί εγώ το θεωρώ έσκατο προδότη και ανοιχτά το έχω πει και μπροστά του και να το πίσω του, ήθελε να έφτασε στο κατώτατο όριο. Πλέον τι είχε θέλει να κάνει? Να διαλύσει και τις στρατιωτικές σχολές. Μέχρι τώρα στις στρατιωτικές σχολές και των υπαξιωματικών και των αξιωματικών, τόσο του ναυτικού της αεροπορίας και του στρατού, μπαίναμε οι Έλληνες στο γένος. Δηλαδή από μάνα, Ελληνίδα και από άντρα Έλληνα. Καταργεί λοιπόν ο κ. Βενιζέλος το γένος, δεν χρειάζεται να είναι το γένος, να έχει ελληνική υπηκότητα, το οποίο με τον νόμο τον ακούσει όπως τα ξέρετε. Μπορεί οποιοδήποτε μέσα σε 3-4 χρόνια ο Χασάν Μουχαμέτ να γίνει, και όπως είδε πάρα πολύ τώρα υπάρχουν ήδη στην αστυνομία, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος εδώ συνάδελφος της αστυνομίας, υπάρχουν πάρα πολλοί μουσουλμάνοι που πειράζουν την ιστορία του αστυνομικού. Και αυτό γίνεται τώρα, θα γίνει πάρα πολύ σύντομα και με σχολή Βελπίδο, σχολή Δαρκίνο και σχολή Γάλλου. Αν εσείς το θεωρείτε ότι αυτή δεν έκανε προδοσία, εγώ δεν πάω να σας πω. Δεν ξέρω αν έχετε ασχοληθεί καθόλου με το πρώτο και το δεύτερο μνημόνιο. Και αν πώς αισθάνεστε αν βρισκόμαστε πλέον σε κατάσταση κατοχής ή όχι. Εγώ θέλω να σας πω μονάχα ότι, επειδή τα έχω διαβάσει και έχω ασχοληθεί πάρα πολύ, έχω τρία πραγματάκια από το πρώτο και το δεύτερο μνημόνιο. Οι συνάδελφοι εδώ του ναυτικού ξέρουν ότι έχουμε την υδρογραφική υπηρεσία από το 1900, ο κ. Διαβούλος Μιλιάνη, 1914. Η υδρογραφική υπηρεσία λοιπόν του ναυτικού ήταν για έναν αιώνα περίπου και παραπάνω υπεύθυνη για τον καθαρισμό της εγκιαλίτιδας ζώνης, για τον καθαρισμό των ναυτικών φρουρίων, για τις οποιοδήποτε γνωμοδοτήσεις, μελέτες που υπήρχαν που αφορούσαν όλα τα χιλιόμετρα της θαλασσίων ζωνών της χώρας. Όταν ανέβηκε ο κ. Βενιζέλος, το πρώτο πράγμα που έκανε, ένα από τα πρώτα, γιατί αυτά που γίνανε επισκευή, εγώ πιστεύω, δεν γίνανε όλα τυχαία. Είχε δηλαδή μια ατζέντα και έγραφε 1, 2, 3, 4 και διάφοροι, συγγνώμη, κολοτούμπες αρχηγοί που ήταν εκεί, που σκύβανε και λέγανε δεν πειράζει και υπογράφανε και δεν έλεγε τίποτα. Ένα λοιπόν αυτά που έκανε που είναι, πρέπει να κατηγορηθεί για σκάτη προδοσία είναι ότι μέσα στο δεύτερο μνημόνιο στο άρθρο 13, να σας πω μάλλον πώς εκκίνησε. Ο κ. Βενιζέλος λοιπόν όταν πρωτοπήγε στο Υπουργείο Άμυνας είπε ότι επειδή έχουν πάρα πολλές εργασίες η υδρογραφική υπηρεσία και έχουν πάρα πολλές υποθέσεις οι οποίες δεν έχουν οδηγηθεί στο δικαστήριο για να βγουν οι αποφάσεις, αναγκάζεται να το πάρει από την υδρογραφική υπηρεσία, δεν ξέρω αν το ξέρει ο κ. Γιαννοκάκος, που το πήγε στο ΕΠΙΕΘ και μετά στο ΓΕΘΑ. Προτού φύγει λοιπόν και παραδώσει τον κ. Κοκλήτη και πέρα Υπουργός Οικονομικών, βγαίνει η απόφαση του Υπουργού Άμυνας, ο οποίος είναι και νόμος του κράτους, έχει δημοσιευτεί στην εφημερίδα της κυβερνήσεως, ότι όλες οι αποφάσεις για τις εγκιαλίτιδες ζώνες, για τις ζώνες αποβάσεως, για το οτιδήποτε αφορά πάνω στην εγκιαλίτιδα, κατασκευή κτηρίων, γιατί ήθελε να βολέψει ορισμένους φίλους του, που ήθελαν να φτιάξουν κάποια ακίνητα πάνω στην εγκιαλίτιδα ζώνη. Μεταβιβάζονται στο Υπουργείο Οικονομικών και στο Μνημόνιο 13 πλέον υπογράφουν και γράφει ότι όλες αυτές οι αρμοδιότητες μεταβιβάζονται στην Τρόικα για τα επόμενα 50 χρόνια, η οποία Τρόικα έχει το δικαίωμα, οποιοσδήποτε ξέρω ζητήσει ένα κομμάτι από την εγκιαλίτιδα ζώνη εμείς, είναι αυτή η οποία θα αποφασίσει ναι να τον νοικιάσει για τα επόμενα 50 χρόνια για να αποσβώσουμε εμείς το ελληνικό χρέος. Αν εσείς το θεωρείτε, δεν το θεωρείτε αυτό, κάτι προδοσία, εγώ δεν ακούω. Πριν μια εβδομάδα με πήρε τηλέφωνο ο κυβερνήτης της εργάτας που είναι κάτω στη Σομαλία. Που υποτίθεται ότι στέλνουν και βάζουμε λεφτά για να. Ένας από τους δύο πυλώνες που φέρνει λεφτά στο ελληνικό κράτος είναι ο τουρισμός και η εμπορική ναυτιλία. Μια απέτηση λοιπόν των Ελλήνων εφοπλιστών είναι να στείλουμε και μια φρεγάτα για να προασπιζόμαστε τις επιθέσεις από τις διάφορες επιθέσεις των πειρατών. Με παίρνει από τις πειρατείες. Όταν μου πήρε λοιπόν το τηλέφωνο μου λέει, ανέλαβε Γερμανός διοικητής, ο οποίος απέτησε να μην υπάρχει ελληνική φρεγάτα, γιατί αισθάνεται ότι όταν θα γυρίσει πίσω και θα πει στη Γερμανία ότι η ελληνική φρεγάτα ξοδεύει, το ελληνικό κράτος ξοδεύει λεφτά για οδηπορικά για τον κόσμο και πρέπει να γυρίσει πίσω για να αισθάνονται καλά οι Γερμανοί πολίτες. Αν αυτό εσείς το θεωρείτε γερμανική κατοχή να μας καθορίζουν αυτοί το τι θα κάνουμε και όταν τα στέλνουμε έξω, εγώ δεν θα πω τίποτα.
Λοιπόν, μπορούμε να αφήσουμε για την επόμενη μισή ώρα για δεύτερη συζήτηση, 5 λεπτά από τον κύριο Στεφανίδη. Συγχωρέστε και πάλι ότι είμαστε πολλοί, είμαστε λίγοι, ανοργάνωτοι, αλλά είμαστε ένα κίνημα δυναμικό. Δηλαδή. Έχω μια τάση ξαφνική να αναβαίνω στο βήμα. Δεν ξέρω πώς είναι. Αλλά συμβαίνει. Κυρίες και κύριοι, αξιωματικοί, πρώην, νυν, μετά, με παιδιά, με αυτές που είναι, το τι είναι οι ένοπλες δυνάμεις το ξέρουμε όλοι. Ποιος είναι ο σκοπός της, το ζήσαμε όλοι. Φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή, μετά την παράδοση της χώρας και της εθνικής ανεξαρτησίας στο σύνολό της, η ύπαρξη αυτού του τμήματος του ελληνικού λαού που έχει σκοπό την διατήρηση της εθνικής ανεξαρτησίας και της ακεραιότητας της χώρας, δεν είναι τόσο χρήσιμο πλέον εργαλείο. Αυτό όμως, ξέρετε, έχει αρχίσει χρόνια. Οι καραβανάδες, οι έτσι το πήραν, Αυτό είχε μία σκοπιμότητα, φαίνεται, σε αυτούς οι οποίοι δολίως εχρέωσαν τη χώρα. Και την εχρέωσαν εις βαθμό κακουργήματος. Και η ελληνική επαρχία που αυτή τη στιγμή στενάζει, διότι έπαψε να ασχολείται με την παραγωγή και την παραγωγικότητα του εδάφους. Και επειδή ως πρώην εργοστασιάτης δύναμη να πω, και έκλεισε ένα εργοστάσιο που φτιάχναμε σωλήνες αρδευτικές, το έκλεισαν και δεν αγοράζαν πλέον σωλήνες. Γιατί? Για τα πονήσαν. Γιατί ζούσαν από τις επιδοτήσεις. Και οι νέοι πηγαίναν στους καφενέδες, οι υπόλοιποι στα γασοποτεία και οι πατεράδες κλαίγανε. Και αυτά σας τα λέω γιατί τα έτσι. Θέλω να πω λοιπόν, για να μην μακρηγορώ, γιατί πιστεύω ότι ο χρόνος είναι πολύτιμος και πολλοί θέλουν να μιλήσουν, εμείς αυτή τη στιγμή και όσοι έχουμε τη διάθεση θα πρέπει να συμβάλλουμε στην ομάδα του σχεδιασμού για μια στρατηγική η οποία θα οδηγήσει τους ανεξάρτητους Έλληνες σε μια νίκη, όσο αυτή που θεωρούμε νίκη. Θέλετε να γίνουμε κυβέρνηση, μακάρι να γίνουμε. Θέλετε να είμαστε αξιωματικοί αντιπολίτες, μακάρι να γίνουμε. Έχουμε όμως ένα αντικειμενικό σκοπό. Το αντικειμενικό σκοπός είναι να μπορέσουμε να δώσουμε την αλήθεια στον Έλληνα, την οποία να την καταλάβει, αλλά για να γίνει αυτό χρειάζεται ένα στρατηγικός σχεδιασμός που κάποιος πρέπει να τον οδηγήσει, αλλά χρειάζεται μια ομάδα να συμβάλλει. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι λεπτά όντως υπάρχουν, αλλά για να θυμώσετε λίγο, υπάρχουν και την κυρία Πυρβιλή, η οποία κάνει την πρέσβεια στο εξωτερικό με έξοδα 1.000.000 ευρώ το έτος και για την οποία κανείς δεν λέει τίποτα. Δεύτερον, ο λόγος για τον οποίο εγώ ήρθα εδώ, πέραν του κυρίου Πολίτη και του κυρίου Θεοφανίδη και του κυρίου Κηδίωλου, ο οποίος δεν είναι αυτή τη στιγμή, είναι πρώτον το θέμα του τεμένους, το οποίο κανονικά θα έπρεπε να είναι το πρώτο το οποίο θα μας ανησυχούσε και θα μας βασάνιζε και θα μας έκανε να θυμώσουμε για ένα και μοναδικό λόγο. Διότι αυτό το κράτος χτίστηκε από αντι-Ισλαμικό αγώνα. Αγωνιστήκαμε υπέρ πίστεως. Όλοι αυτοί λοιπόν προδώσαν την πίστη τους και θέλουν να φέρουν τον Ισλαμισμό και την Τουρκιά με υπογραφή ξανά μέσα στην Ελλάδα. Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι το θέμα του γένους στρατιωτικές σχολές, το οποίο δεν το έχουμε καταλάβει όλοι. Τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ένα πράγμα. Ότι σε 20 χρόνια από τώρα οι αρχηγοί των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων θα είναι τα παιδιά των Σομαλών, των Πακιστανών και των Αφγανών. Αυτό είναι το σημείο για το οποίο πρέπει να κατηγορηθούν όλοι όσοι το υπογράψανε για εσχάτη προδοσία. Είτε λέγονται Βενιζέλια, είτε αρχηγοί των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων.
Δεν υπάρχει καμία υποχώρηση σε αυτό το θέμα και καμία δικαιολογία. Το γέλος είναι το σημαντικότερο απ' όλα. Τώρα, κάτι ακόμα, αυτό είναι κάτι για το οποίο πρέπει να δεσμευτείτε. Κάτι ακόμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό. 4 Μαΐου το θέμα του γέννου εκδικάζεται στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Στην πραγματικότητα δεν εκδικάζεται αυτό το θέμα. Εκδικάζεται το ίδιο το Συμβούλιο της Επικρατείας για το τι θέση θα τηρήσει. Θα πρέπει να διαλέξει. Είναι με τους Έλληνες ή με τους Πακιστανούς. Και επειδή είμαι και γιατρός και ενδιαφέρεστε όλοι για το θέμα της υγείας, θα σας πω ένα μόνο πράγμα για να το κατανοήσουμε. Δεν υπάρχουν μετανάστες, ούτε αλλοδαποί έτσι άοξα. Υπάρχουν Πακιστανοί, Αφγανοί, Αλβανοί και εμείς εδώ αυτό το οποίο κάνουμε είναι να καλύπτουμε τις ατέλειες του πακιστανικού κράτους, του αλβανικού κράτους, του τουρκικού κράτους και όποιου κράτους στην υποσαχάριο Αφρική δεν έχει υγεία. Οι Έλληνες λοιπόν οι φτωχοί καλύπτουν τις ανάγκες υγείας των υπολείπων κρατών. Αυτά είναι πράγματα τα οποία πρέπει να τα κατανοήσουμε. Εάν δεν τα κατανοήσουμε, δεν θα θυμώσουμε και αν δεν θυμώσουμε, δεν θα κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Κάτι ακόμα. Επειδή κάποιοι εδώ πέρα είναι εν ενεργεία, να τονίσω το εξής. Ότι ως εν ενεργεία, εμείς δεν υποστηρίζουμε κανένα κόμμα. Εγώ δεν υποστηρίζω κανένα κόμμα, το λέω ξεκάθαρα. Υποστηρίζω όμως πολιτικές απόψεις γιατί έχουν δικαίωμα στην εκφορά πολιτικού λόγου. Όταν στη χώρα μου έχουν δικαίωμα οι Αλβανοί και οι Πακιστανοί να εκφέρουν λόγο και να εκπροσωπούνται στα κανάλια, τότε οποιοδήποτε Έλληνας αξιωματικός όχι μόνο έχει υποχρέωση, αλλά πρέπει και δικαιούται να το κάνει αυτό το πράγμα. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι όλοι οι εν ενεργεία έχουν δικαίωμα στην εκφορά του πολιτικού λόγου. Δεν έχουν δικαίωμα να πούν θα υποστηρίξω το ένα ή το β κόμμα. Αυτό θα το αποφασίσουν στην κάλπη. Και κατά αυτόν τον τρόπο είμαι εδώ και κατά αυτόν τον τρόπο ομιλώ με παρησία. Δεν λέω τίποτε άλλο. Χαίρομαι που ο κύριος πολίτης βρίσκεται σε αυτή τη θέση. Χαίρομαι που πολύ καλοί μου φίλοι όπως ο κύριος Κιδίρογλου βρίσκονται σε αυτήν εδώ τη θέση. Και χαίρομαι που βλέπω και τον κύριο Θεοφανίδη στην πρώτη σειρά. Ευχαριστώ πολύ.